Από την πορεία μου στην τοπική αυτοδιοίκηση, που είναι αρκετή γιατί ήδη είμαι κάποιας ηλικίας, διαπίστωσα ένα γεγονός, ότι οι διοικούντες της πόλης, αλλά και οι μελετητές, δίνουν πολύ μεγάλο βάρος και σωστά στη βιωσιμότητα των πόλεων και στην κοινωνική τους αποδοτικότητα. Όμως, απουσιάζει παντελώς ένα θέμα από τις συζητήσεις που γίνονται. Η οικονομική αποτελεσματικότητα των τόπων. Η γνώμη μου είναι ότι τα δημοτικά συμβούλια πρέπει να υπερβούν αυτή την απόσταση από την οικονομική ζωή, να επιλέξουν 2 με 3 άξονες στρατηγικούς για την ανάπτυξη του τόπου, να προσπαθήσουν αυτοί να γίνουν στοιχείο της ταυτότητας της πόλης και μάλιστα της ανταγωνιστικής ταυτότητας. Να αφήσουμε αυτή την ουδετερότητα απέναντι στους αναπτυξιακούς στόχους και να κάνουμε αυτό που σήμερα λέγεται έξυπνη εξειδίκευση. Γιατί επιτυχημένες οικονομίες είναι εξειδικευμένες οικονομίες. Οι πόλεις πρέπει να πουλάνε. Γιατί όταν πουλάνε οι πόλεις, τότε εισπράττουν οι πολίτες. Με βάση αυτή τη σκέψη, πριν 3,5 χρόνια, δημιούργησα μία ιστοσελίδα, το citybranding.gr, για να γίνει ένας χώρος διαλόγου και προβολής της σχετικής θεματολογίας. Πολύ γρήγορα διαπίστωσα μια πολύ σημαντική επιτυχία, διότι έγινε ένας χώρος συσπήρωσης επιστημόνων, ερευνητών, φοιτητών και ανθρώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το 2010 συμμετείχαμε μαζί με άλλες 40 πόλεις Ευρώπης στην γραφή ενός συλλογικού κειμένου για το όραμα του City Branding στις ευρωπαϊκές πόλεις. Το 2012 παίξαμε καθοριστικό ρόλο στο να γίνει το πρώτο πανελλήνιο συνέδριο, το Place Branding στην Ελλάδα, και σήμερα συμβάλλουμε καθοριστικά στο να ιδρυθεί μια επιστημονική εταιρεία για το Place Management και Branding στη χώρα μας. Αυτό οπωσδήποτε είναι μια επιτυχία, αλλά προσωπικά δεν μου έφτανε. Ήθελα από τη θεωρία να πάω στην πράξη. Και λόγω της επαγγελματικής μου ιδιότητας, αφού είμαι στον τομέα της πληροφορικής στην τοπική αυτοδιοίκηση, αποφάσισα να δοκιμάσω να δουλέψω το brand name Ηράκλειο Έξυπνη Πόλη. Πώς όμως αλήθεια θα δουλέψει ένα τέτοιο θέμα όταν στην Ελλάδα οι πόροι είναι μικροί και δεν μπορείς να στηριχτείς σε ένα υψηλό budget, τότε κατά τη γνώμη μου το μυστικό είναι να στηριχτείς στη συλλογική ευφυΐα της κοινότητας. Ξεκινήσαμε από κάτι που στην Ελλάδα από μόνο το αποτελεί μια καινοτομία. Κάναμε μια επιτροπή, οι σημαντικότεροι φορείς της πόλης, Πανεπιστήμιο, Δήμος, Επιμελητήριο, ΤΕΗ, και συνεδριάζουμε κάθε μήνα, εξετάζουμε τις ψηφιακές μας δράσεις, την επίδρασή τους στην πόλη και σχεδιάζουμε το μέλλον. Σύντομα θα βγει στη δημοσιότητα στρατηγικό κείμενο για το όραμα Ηράκλειο Έξυπνη Πόλη και ένας οδικός χάρτης με τις δράσεις ψηφιακές για να κάνουμε τους πολίτες κοινωνούς του οράματος, αλλά και για να έχουν ένα μπούσουλα μέσω του οποίου μπορούν να κριτικάρουν και να βλέπουν την υλοποίηση του οράματος αυτού. Επενδύσαμε στην ευρυζωνικότητα. Εκτός ότι όλες οι γνωστές ιδιωτικές εταιρείες έχουν πάρα πολύ δικτυώσει την πόλη, ο ίδιος ο Δήμος έχει ένα δίκτυο 75 χιλιόμετρα οπτικές σύνες, μέσω τους οποίους μέχρι στιγμής έχει δικτυώσει 61 σχολικές μονάδες με 18.000 μαθητές και 16 μεγάλες δημόσιες υπηρεσίες με 5.500 εργαζόμενους και χιλιάδες άλλους εξυπηρετούμενους πολίτες. Έχουμε φτιάξει ένα πολύ ισχυρό ασύρματο δίκτυο που αυτή τη στιγμή τρέχει με 15.000 διαφορετικές συσκευές τη χρήση του το μήνα. Δεν θεωρούμε ότι οι πολίτες είναι καταναλωτές της τεχνολογίας στην πόλη, αλλά τους θέλουμε να τους βάλουμε μέσα στο παιχνίδι. Έχουμε συντάξει ένα χάρτη υποχρεώσεων της Δημοτικής Αρχής, όχι δικαιωμάτων του πολίτη, αλλά υποχρεώσεων της Δημοτικής Αρχής έναντι των πολιτών στην κοινωνία της γνώσης, που καταγράφονται παραστατικά οι πολιτικές δεσμεύσεις έναντι των πολιτών. Αλλά και οι ίδιοι πολίτες ενεργοποιούνται μέσα στην τοπική κοινωνία, διότι με ομάδες όπως είναι το Common Fest, όπως είναι οι ομάδες για το ελεύθερο λογισμικό, όπως είναι το Μαθητικό Φεστιβάλ Ψηφιακής Δημιουργίας και άλλες, παίζουν σημαντικό ρόλο σε μια από τα κάτω επίδραση στο σχεδιασμό της πόλης. Επενδύουμε στο ελεύθερο ανοιχτό λογισμικό, έχοντας φτιάξει το Κέντρο Ελεύθερου Ανοιχτού Λογισμικού Ηρακλείου, μαζί με το Πανεπιστήμιο και τους καθηγητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και
Για αυτά και άλλα πολλά, τα οποία ο χρόνος δεν μας παίρνει να τα πούμε, ίσως μέσω των ερωτήσεων, το Ηράκλειο για το 2012 και για το 2013 έχει επιλεγεί σαν μια από τις 21 πιο έξυπνες πόλεις του κόσμου από τον οργανισμό Intelligent Community Forum που εδρεύει στη Νέα Υόρκη. Και έτσι έχουμε ένα καλό παράδειγμα πώς από τη θεωρία πάμε στην πράξη. Πώς δηλαδή προσπαθούμε η πόλη να έχει οικονομική αποδοτικότητα μέσω ενός οράματος. Το συγκεκριμένο όραμα για το Ηράκλειο είναι το Ηράκλειο έξυπνη πόλη και δημιουργεί ένα brand γύρω από αυτό, προσπαθώντας τελικά να κερδίσει. Ευχαριστώ.